Το μεσητικό γραφείο Αλαβάντας Real Estate, σε συνεργασία με την Ωμέγα Κτηματομεσητική, σας προτείνουν την αγορά οικοπαίδου στην παρακάτω τοποθεσία Κρυαρίτσι, στο δεύτερο πόδι της Χαλκιδικής. Το Κρυαρίτσι είναι μια μαγική αμμουδερή παραλία που βρίσκεται σε μια μαγική τοποθεσία με θέα το Άγιον Όρος και συγκαταλέγεται στις 10 καλύτερες της Σιθωνίας. Απέναντι βρίσκονται μικρά νησάκια που ονομάζονται Σκέπες, Αχινή και Πεταλίδα. Υπάρχουν διάφοροι κρυμμένοι κενοί κολπίσκοι δίπλα στην κεντρική παραλία του Κρυαριτσίου, δημιουργώντας ένα από τα ωραιότερα ανάγλυφα της Σιθωνίας. Το οικόπεδο είναι 500 τετραγωνικών μέτρων και η τιμή πώλησης είναι 150.000 ευρώ. Βρίσκεται σε εξαιρετική τοποθεσία, κοντά σε παραλία και με εύκολη πρόσβαση σε όλες τις ανέσεις της περιοχής. Ιδανικό για την κατασκευή εξοχικής κατοικίας ή επένδυση. Αν ψάχνετε για ηρεμία, φυσική ομορφιά και καθαρό αέρα, αυτό το οικόπεδο είναι η τέλεια ευκαιρία. Ακολουθούν παρακάτω τοπογραφικά και εικόνες και ό,τι άλλο είναι απαραίτητο για να σας ενημερώσουμε.